Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο σας έχω ετοιμάσει αυτό το μακιγιάζ που δημιουργήσαμε με την Extra Spice παλέτα από Revolution. Ελπίζω λοιπόν να σας αρέσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά χρησιμοποιώ το Pro Conceal από την LA Girl για να καλύψω τους μαύρους κύκλους μου και τοποθετώ προϊόν και από την κάτω πλευρά αλλά και από την πάνω. Για make-up χρησιμοποιώ το True Match από τη L'Oreal στην απόχρωση Ivory. Το τοποθετώ αρχικά με το χέρι σε διάφορα σημεία του προσώπου γιατί έχω δει πως με αυτόν τον τρόπο απλώνεται πιο ομοιόμορφο το χρώμα και στη συνέχεια θα περάσω και με ένα beauty blender από πάνω ώστε να δώσει πιο φυσικό αποτέλεσμα. Έπειτα περνάω γύρω από τα μάτια ελάχιστη ποσότητα από το καμουφλάζ της Catrice για να καλύψω τον κορέκτορα. Και για να δώσω φως τοποθετώ λίγο από το Naked Skin Concealer της Urban Decay. Όλες τις αποχρώσεις να ξέρετε θα τις έχω και κάτω στο κουτάκι πληροφοριών, οπότε αν δεν αναφέρω κάποια θα τα βρείτε εκεί πέρα. Και το σβήνω και αυτό με το Beauty Blender. Σε περίπτωση που εσείς βέβαια δεν έχετε δυσχρωμίες και μαύρους κύκλους, εννοείται μπορείτε να παραλείψετε τα προηγούμενα βήματα και να περάσετε κατευθείαν στο concealer. Σετάρω πρώτα την περιοχή γύρω από τα μάτια με την πούδρα από RCMA και ένα mini beauty blender και στη συνέχεια περνάω την πούδρα και σε όλο το πρόσωπο. Περνάω γύρω από τα μάτια και μια ιδέα από την ανοιχτόχρωμη απόχρωση από την παλέτα της NYX, έτσι ίσα ίσα για να δώσει φως και να λειτουργήσει σαν βάση σκιάς. Για τα φρύδια χρησιμοποιώ το μολύβι από Colourpop, γεμίζω τα κενά και στη συνέχεια φτιάχνω και το σχήμα με ένα κοφτό πινέλο. Σας έχω κάνει και αναλυτικότερο βίντεο με το πώς σχηματίζω τα φρύδια μου, οπότε θα το αφήσω κλασικά σε μια καρτέλα για να το δείτε όσοι δεν το έχετε δει. Θα ξεκινήσουμε τώρα με τα μάτια και παίρνω αρχικά τη σκιά 21 γιατί θέλω να ψιλοφαίνεται έτσι μια ροζ φούξ απόχρωση. Την τοποθετώ στην εσωτερική και εξωτερική γωνία και από την πάνω πλευρά αλλά και από την κάτω. Σβήνω πολύ καλά τις άκρες των σκιών, προσπαθώντας όμως να μην ξεφύγω από τα όρια και χτίζω σιγά σιγά την ένταση, τοποθετώντας ξανά προϊόν και σβήνοντας μέχρι να έχω το επιθυμητό αποτέλεσμα. Με ένα πινέλο σχετικά flat αλλά και φουντωτό τοποθετώ ακριβώς από πάνω την απόχρωση cheesecake για να φαίνεται λίγο έτσι πιο σοκολατή μπορντό. Και με ένα καθαρό blending πινέλο σβήνω τα τελειώματα. Στη συνέχεια, στο κέντρο του μπλεφάρου τοποθετώ με ένα flat πινέλο την απόχρωση LA Sun και ψέκασα με λίγο Fix Plus το πινέλο μου για να φαίνεται πιο έντονο το χρώμα. Βάζω λίγο και από την κάτω πλευρά. Και ξαναμπλεντάρω τις άκρες για να σβήνουν πολύ ωραία τα χρώματα.
Παίρνω μετά αυτή την χρυσή απόχρωση από την παλέτα της NYX για να δώσω φως στην εσωτερική γωνία αλλά και κάτω από το φρύδι. Και βάζω και μαύρο μολύβι, το συγκεκριμένο είναι από τη Rimmel το νούμερο 01. Πέρασα στη μάσκαρα, αυτή είναι η Ultimate All-in-One από Revlon και έβαλα στις κάτω βλεφαρίδες, αλλά μετά θυμήθηκα ότι δεν είχα κάνει τη γραμμή από την πάνω πλευρά του ματιού, οπότε πέρασα με μία μαύρη σκιά από την Inglot, σύριζα τις βλεφαρίδες και στη συνέχεια έβαλα μάσκαρα από την πάνω πλευρά. Αφήνω λίγο τη μάσκαρα να στεγνώσει για να περάσω μετά στις ψεύτικες βλεφαρίδες, οπότε περνάω στο πρόσωπο. Για τα κοψίματά μου χρησιμοποιώ την απόχρωση φόνο από το kit της Anastasia. Βάζω κάτω από τα ζυγωματικά αλλά και περιμετρικά του μετώπου. Και για ρούζ χρησιμοποιώ το Blush All Day από τη MAC. Καθαρίζω κλασικά λίγο με την πούδρα την περιοχή κάτω από τα ζυγωματικά. Και για highlighter τοποθετώ τη χρυσή απόχρωση από την παλέτα της NYX. Βάζω λίγο στα ζυγωματικά αλλά και πάνω από το φρύδι. Περνάμε στα χείλη και για μολύβι επέλεξα το 12 Rosy Plum από Seventeen, με το οποίο κάνω το περίγραμμα και τα γεμίζω κιόλας. Και από πάνω περνάω το κραγιόν από Seventeen στο νούμερο 09. Αυτό είναι λοιπόν το αποτέλεσμα πριν βάλω τις βλεφαρίδες. Για βλεφαρίδες χρησιμοποίησα από την Ardell της Demi Wispies γιατί είναι λίγο πιο φυσικές και μου αρέσουν περισσότερο. Έβαλα αρχικά κόλλα και με ένα τσιμπιδάκι τοποθέτησα τη μέση και στη συνέχεια κόλλησα και τα άκρα της. Πίεσα πολύ καλά τις άκρες για να βεβαιωθώ ότι δεν θα ξεκολλήσουν και στη συνέχεια έβαλα λίγη μαύρη σκιά για να καλύψω τη βάση τους. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε και να το δημιουργήσετε κι εσείς. Και αν το κάνετε, περιμένω τις φωτογραφίες σας στο Instagram για να τις δω κλασικά. Να περνάτε τέλεια και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!